Εδώ όμως ακούμε και από κυβερνητικά χείλη και νομίζεις χείλη, ο κ. Τζανακόπουλος το είπε, όλα αυτά είναι από μία αίρεση. Δηλαδή, ακόμη και να ψηφίσω τα μέτρα, αυτό που περιγράψατε, εάν δεν πάρω το χρέος, δεν θα ισχύουν τα μέτρα. Δηλαδή, για πρώτη φορά μπαίνουν. Το πιστεύετε αυτό? Δεν είναι. Όχι, ζούμε στη ίδια χώρα. Από τον Ιούλιο δεν ζούμε στην ίδια χώρα, επιτρέψτε μου. Εγώ ζω εδώ. Εσείς πηγαίνω έρχεστε και αυτό που περιγράψετε εγώ το ζω. Γιατί δηλαδή, κάποιοι σας. Πηγαίνω έρχομαι και. Ζούμε στην ίδια χώρα. Αλλά δεν ζούμε. Προσπαθώ να προωθήσω τα συμφέροντα της χώρας. Είναι λόγος για να μου πείτε ότι δεν ζούμε στην ίδια χώρα. Ζούμε, αλλά όχι τον ίδιο χρόνο και με τους ίδιους όρους στην ίδια χώρα. Ένας από τους λόγους που βρίσκεστε εδώ αυτή τη στιγμή είναι επειδή το 2013 ήμασταν εδώ με τον Αλέξη Τσίπρα μαζί και παλεύαμε για να ανοίξει αυτό το στούντιο. Γι' αυτό να είστε λίγο πιο προσεκτικοί στους χαρακτηρισμούς και στις υπενιγμούς σας. Δεν ζω σε αυτή τη χώρα, είπατε. Ναι, ότι έχετε και άλλες παραστάσεις καλύτερες. Κρατήστε λίγο τα προσχήματα τουλάχιστον, γιατί σε αυτό το στούντιο δεν θα βρισκόσασταν αν δεν ήταν ο αγώνας εκείνων που έδωσαν τη μάχη για να ξανανοίξει. Λίγο σεβασμό σε αυτό. Νομίζω ότι άλλο εννοείται. Αν θα ήθελα λίγο, δεν θέλω να το επιστρέψω. Εδώ βρισκόμαστε όλοι, γιατί αγωνίστηκαν άνθρωποι. Πριν από λίγο είπατε ότι δεν είμαστε εδώ όλοι. Σε αυτό το στούντιο είμαστε όλοι, γιατί αγωνίστηκαν πολλοί άνθρωποι για να είμαστε εδώ. Ας προχωρήσουμε. Ας το κλείσουμε όμως. Δεν σας απίφθηνα κανένα χαρακτηρισμό. Το κοινό μας θα κρίνει τι απευθύνεται. Ήθελα να θέσω το θέμα του χρέους. Δεν κάνατε αυτό. Σας εγκαλώ. Χαρακτηρίσετε εμένα σαν κάποιον που δεν ζει σε αυτή τη χώρα. Ήθελα να θέσω το θέμα ότι πέσατε στην παγίδα της Τρόικας Εσωτερικού που προσπαθεί να χρησιμοποιήσει την τακτική της λάσπης για να μην επιτευχθεί η σιγορία. Αυτή τη στιγμή, αντί να μιλάμε για το χρέος, μιλάμε για το αν ο Βαρουφάκης ζει στην Ελλάδα ή όχι. Κύριε Βαρουφάκη, γι' αυτό ευθύνεστε εσείς προσωπικά και η απαράδεκτη δημοσιογραφική σας πρακτική. Συνεχίζουμε όμως. Σας επιτρέπω να λέτε ό,τι θέλετε. Συνεχίστε να εκμεταλλεύεστε την ΕΡΤ για την οποία εμείς παλέψαμε, όχι εσείς. Εγώ δεν έχω κανένα πρόβλημα να λέτε ό,τι θέλετε, κρίνομαι και εγώ. Και εσείς. Εγώ δημόσιος υπάλληλος είμαι, στη δημόσια τηλεόραση δουλεύω, δεν βλέπω να κάνω επιχειρηματικά βήματα και γι' αυτό θα ήθελα να σας κάνω την ερώτηση. Προφανώς θα έχετε και μία πρόταση όχι μόνο για τα οικονομικά, αλλά γενικά και για τα θεσμικά ζητήματα της χώρας. Πώς θα θέλατε τη δημόσια τηλεόραση? Θυμάμαι όταν έκλεισε η ΕΡΤ. Τη στεναχώρια, την απόλυτη θλίψη που και το βράδυ με τον κύριο Τσίπρα που ανεβαίνουμε στις σκάλες σας είχαμε συναντήσει. Δεν θυμόμαστε. Και από την Αθήνα είχε ξεκινήσει η θλίψη και η προσπάθεια να αντιδράσουμε σε αυτό. Αλλά όμως θυμάμαι και μετά αυτό που κάνατε πολύ, που δημιουργήσατε την ΕΡΤ Open, που ήταν μια προσπάθεια συνεταιριστικής αναβίωσης της δημόσιας τηλεόρασης χωρίς κρατικό έλεγχο. Εγώ θα ήθελα τη νέα ΕΡΤ να είναι πιο κοντά στην ΕΡΤ Open παρά στην παλιά ΕΡΤ. Ξέρετε ότι αυτό που περιγράφεται ως κυβερνητική παρέμβαση μπορεί κάποιος να το αισθανθεί και ως βίαιη συμπεριφορά από οποιονδήποτε καλεσμένο. Και να μην το αισθανθεί μόνο από έναν υφιστάμενο ότι ένα πολιτικό προϊστάμενο εντός εισαγωγικών. Είμαι σίγουρος. Συμβαίνει πάντα. Εσείς μπορείτε να καταλάβετε ότι όταν στοχοποιείτε τον καλεσμένο μας, τον καλεσμένο σας, ανοίγετε τον εαυτό σας σε μια τέτοια κατηγορία. Ιδίως όταν πηγαίνετε χέρι-χέρι με την Τρόικα Εσωτερικού και τη λάσπη που εξαπολύει εναντίον με εδώ όλο αυτό τον καιρό. Και στερείτε στον καλεσμένο σας την εισηγορία. Δεν κρίνετε την άποψή. Δεν υπάρχουν κακές ερωτήσεις. Εγώ δεν μπορώ να απαντήσω. Έθεσα το ερώτημα, δεν μπορώ να σας ανταπαντήσω αυτό που λέτε. Έχετε κάθε δικαίωμα να το ισχυρίζεστε. Και εσείς έχετε κάθε δικαίωμα να κάνετε τις ερωτήσεις οι οποίες συνάδουν με το συστημικό δεδομένο το οποίο ήρθαμε να ανατρέψουμε μέσα από το άνοιγμα της ΕΡΤ. Αλλά αυτό είναι μια τραγική στιγμή και για σας προσωπικά και για την ΕΡΤ.